Και κανένας, μα κανένας όμως, δεν είχε το θάρρος να το κάνει, δηλαδή τι, να βγει και να πει την αλήθεια. Κατά διαστήματα, σε όλη αυτή τη διαδρομή, περίπου τους 20 μήνες, από την ημέρα που πήραμε στις εκλογές, διεκδικήσαμε την Δημαρχία και την διοίκηση αυτής της πόλης, είχα αναφερθεί πολλές φορές, συνάδελφοί σας μιλάγανε για αποδείξεις, η ΕΣΥΑ έβγαζε ανακοινώσεις και αν ήθελε λάσπες και αυτά ήθελα να ξέρω η θέση της ΕΣΥΑ σήμερα, τις επόμενες μέρες ποια θα είναι. Θέλω να πω επίσης ότι συνάδελφοι, εκβιαστές, συνάδελφοι δημοσιογράφοι, δημοσιογραφικά σκουπίδια από χτες αυτής της πόλης προσπάθησαν να υποβαθμίσουν το θέμα διαστραβλώνοντας την πραγματική αλήθεια. Δηλαδή, στην ουσία, δεν τους ενδιέφερε η πράξη που έκανε ο συγκεκριμένος συνάδελφος, αν όχι δημοσιογράφος, ιδιοκτήτης ή παραγωγός, αλλά ψάχναν να βρουν αν βρέχει έξω για να έχει ζέστη. Η αλήθεια λοιπόν πώς είναι όπως έχει καταγραφεί. Όπως γνωρίζετε, ο συγκεκριμένος όχι δημοσιογράφος, παραγωγός και ιδιοκτήτης, το όνομά του λέγεται Σαμαρτζής. Μέχρι τώρα δεν είχε το θάρρος κανείς να το γράψει. Δεν ξέρω αν δεσμεύονται ιδεολογικά ή νομικά. Ήταν στην προεκλογική μου εκστρατεία, αν θέλετε, συνεργάτης με την έννοια, ήταν στο γραφείο επικοινωνίας. Με έντυπα και γενικά συμμετείχε στον προεκλογικό αγώνα. Αμέσως με την ανάδειξη και την εκλογική νίκη που μετά από πολλά χρόνια η πόλη αυτή απελάγει και όπως έχει αποδειχθεί από τους πολιτικούς απατεώνες που καταστρέψαν την Ελλάδα και τον Βόλο, ήρθαμε σε μία ανοιχτή κόντρα για καθαρά ιδιωτικούς σκοπούς από την πλευρά του. Έκτοτε, το γνωρίζετε καλύτερα όλοι, δηλαδή από το Σεπτέμβριο-Οκτώβριο του 2014 μέχρι και σήμερα, υπήρχε ένας πόλεμος λυσαλέος από την πλευρά του, με δημοσιεύματα και εκπομπές με οχετούς, εσχρούς, λάσπη και που δεν ανταποκρινόταν στην αλήθεια. Στα τέλη του 2015 το Δεκέμβριο με επισκέφθηκε ένας, αυτά που σας λέω είναι καταγραμμένα και στην ασφάλεια Βόλου, η οποία χειρίστηκε το θέμα όταν τους ενόχλησα από το Φεβρουάριο, αρχές Φεβρουαρίου, τέλος Ιανουαρίου, και συζητάγαμε το θέμα, γιατί όπως σας είπα και προηγουμένως δεν ήταν εύκολο να κάνω κάτι που στα 57 μου δεν έχω κάνει ποτέ στη ζωή μου. Άρα λοιπόν η ασφάλεια Βόλου γνώριζε εδώ και 50 μέρες περίπου το πρόβλημα αυτό, μέχρι που πήρα την απόφαση να κάνω αυτό που έκανα χτες, αυτό που μου επέδειξε η ασφάλεια Βόλου. Ο άνθρωπος που με έφερε σε επαφή μαζί του ήταν ένας άλλος υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος στο συνδυασμό μου τον Μάιο του 2014, που τους περισσότερους φυσικά τους γνώρισα εκείνη την εποχή, και λέγεται Σάκης Πάπος δηλαδή, ήρθε και μου είπε ότι αυτό το θέμα πρέπει να λήξει, είναι άδικο και θέλει ο ίδιος να βρεθείτε να τα πείτε. Εγώ δεν έδωσα σημασία, είπα δεν έχω να χάσω, δεν έχω χάσει τίποτα, τι να βρω. Ήρθε μία-δύο φορές, την τρίτη, εν πάση περιπτώσει, του λέω για να μην με ζαλίζεις, κλείσω ένα ραντεβού. Πραγματικά έκανε το ραντεβού ο κύριος Πάπος στο Ξενία Βόλου. Βρεθήκαμε ένα απόγευμα, 7 η ώρα, 7.30, δεν θυμάμαι ακριβώς η ώρα, κατά τα μέσα Ιανουαρίου. Ήπιαμε έναν καφέ, δεν υπήρχε επέκταση στη συζήτηση
και τα επόμενα ραντεβού τα κλείσαμε μεταξύ μας χωρίς να ξέρει κανείς τίποτα. Δεν ξανααναμίχθηκε ο κύριος Πάκος, ούτε συμμετείχε, ούτε γνώριζε. Τουλάχιστον από τη δικιά μου πλευρά. Το επόμενο ραντεβού κλείστηκε στην καφετέρια του ξενοδοχείου Κυψέλη, όπου του έδωσα 300 ευρώ. Μου αναφέρθηκε ότι είναι πολύ λίγα αυτά τα λεφτά και θα ήθελε είτε να πιέσω κάποιους επιχειρηματίες να του κάνουν χορηγίες στο ραδιόφωνο του, είτε να του δίνω, χωρίς να φαίνονται για να μην εκτεθεί, 500 ευρώ κάθε μήνα. Για το θέμα με τους επιχειρηματίες ούτε καν το συζήτησα και το επόμενο ραντεβού, αφού τα πήρε βέβαια τα 300 ευρώ, μου τα προστάει να τα ζητήσω τώρα, γιατί πήρα μόνο τα 500. Κλείστηκε εχτες στο Βόλος Παλάς, αφού σύμφωνα ορολογιακά με την άποψή του αρχές Απριλίου, κάθε τέλος του μηνός με πρώτη του μηνός, έπρεπε να τηρώ τη συμφωνία να δίνω τα 500 πλέον ευρώ κάθε μήνα. Καθυστερήσαμε μια εβδομάδα, άρχισε να γράφει, να λέει στο ράδιο πάλι έσφαιρα πράγματα και επικοινώνησε να κλείσει το ραντεβού μαζί του ο συνεργάτης μου, ο Γιώργος Σουσκριάς, κάτι που έκανε για το ξενοδοχείο, την καφετέρια του ξενοδοχείου Βόλος Παλάς για χτες στις 11 η ώρα. Επισκέφτηκα την Τετάρτη την ασφάλεια Βόλου, τους είπα ότι το ραντεβού είναι εκεί, δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτή η κατάσταση και μου υπέδειξε η αξιωματική και οι άνθρωποι της ασφαλείας τι πρέπει να γίνει. Έκανα την κατάθεσή μου, έδωσα τα 500 ευρώ, 10 χαρτονομίσματα των 50 ευρώ, τα φωτοτυπήσανε, τα βγάλανε τους αριθμούς, αυτό που επιβάλλεται και προβλέπει ο νόμος και πήγα στο Βόλος Παλάς, βρεθήκαμε, πήρε τα χρήματα, μου πρότεινε να πιούμε ένα καφέ για να συνεχίσουμε τη συζήτηση, να συζητήσουμε τι κοινό μπορούμε να έχουμε μαζί. Του πω ότι έχω δουλειά, πρέπει να φύγω, σηκώθηκα και έφυγα και μετά επακολούθησε το γνωστό για όλους σας, συνελήφθηκε και οδηγήθηκε στην ασφάλεια. Τώρα, πραγματικά δεν είναι κάτι ευχάριστο για μένα, σας το δηλώνω επίσημα, ούτε ήθελα να συμβεί, αλλά πρέπει να σταματήσει αυτό το παραμύθι. Αυτό το παραμύθι που όλοι γνωρίζετε λίγο πολύ τι συμβαίνει. Γιατί χθες άκουσα το ρεπορτάζ ενός συναδέλφου του κυρίου Λαμπράκη, λέει πρώτη φορά συμβαίνει και εύχομαι να μην ξανασυμβεί στην πόλη μας, λες και δεν ξέρατε, είστε από το φεγγάρι. Το τι συμβαίνει εδώ, πάλι όμως θα πω, όχι για όλους, υπάρχουν και έτοιμοι δημοσιογράφοι, όπως υπάρχουν έτοιμοι άνθρωποι σε όλα τα επαγγέλματα. Αλλά εδώ παραείται αυτό το πράγμα. Θα σας πάω λοιπόν έτσι ένα ταξίδι το 2001, όταν ξεκίνησε ο Περιφερειακός, δεν θα σας πω για τα 100 εκατομμύρια ευρώ που δαπανήθηκαν για πολετριώσεις, για οικόπεδα, λες και αγοράζανε στη Μεκάλη ή στο Μανχάτεν οικόπεδο στη Νέα Υόρκη, αυτοί που καταστρέψαν την Ελλάδα, οι πολιτικοί απατεώνες και δεν πήγε κανείς φυλακή. Άρχισε λοιπόν κάποιοι εργολάβοι να κάνουν τα έργα. Το 2001-2002, ένας σουβλατζή που τον αποκαλώ, ο Γιώργος ο Καρικλίδης, τώρα πλέον θα πούμε με ονόματα, και θα οδηγηθούμε όπου θέλει ο κύριος αυτός. Μ' αρέσει να πηγαίνω ταξίδια με τέτοιους ανθρώπους. Για διαρκείας ταξίδι όμως. Πριν μερικές μέρες παρελήφθη ένας φάκελος, ο οποίος αυτούσιος αυτός ο φάκελος βρίσκεται στην εισαγγελία για το αν θα υπάρχουν ποινικές ευθύνες. Εγώ δεν παίρνω τη θέση του εισαγγελέα ή τον ακριτή, ούτε θα θέλω να παίξω το ρόλο της δικαιοσύνης. Αυτό θα το κρίνει η δικαιοσύνη. Όμως εγώ θα μιλήσω για πραγματικά περιστατικά, για γεγονότα. Και ο συγκεκριμένος, δεν τον ονομάζω κύριο, ένα δημοσιογραφικό σκουπίδι, ότι χειρότερο έχει βγάλει η πόλη, μαζί με τον Σαμαρτζή και κάποιους άλλους, θα πρέπει πλέον όχι να φύγουν από την πόλη, να αλλάξουν και όνομα. Να μάθει λοιπόν ο κόσμος την αλήθεια.
ένας εργολάβος ο οποίος κρίθηκε και παράνομος και έκπτωτος. Αλλά και κάποιοι άλλοι εργολάβοι, αφού ο κύριος αυτός που θέλει να κάνει και τον παραγωγό και είχε τα γενέθλια χθες του σταθμού του, έβριζε αυτά, απατεώνες να φύγει, υπάρχουν τα αρχεία όλα αυτά, ξαφνικά μαχαίρι, όλα καλά. Εδώ έχω μία λίστα από ποιους έχει πάρει επιταγές και τις έχει προεξοφλήσει στην τράπεζα, όπως όλοι οι επιχειρηματίες είχαμε τότε δικαίωμα όταν ήταν δραχμές και στην αρχή του ευρώ, πριν μπουν τα capital control, μπορούσε ο κάθε επιχειρηματίας να πάει να τις καταθέσει στο λογαριασμό του στην τράπεζα και να τις προεξοφλήσει. Πολύ φυσιολογικό. Από το συγκεκριμένο εργολάβο και από άλλους του περιφερειακού και από άλλα δημόσια έργα που κάνανε, το καταλαβαίνω, μπορεί να ήταν συνέτερο σε κάποια μάντρα υποδομών και να είχε πάρει αυτές τις επιταγές, να τις προεξοφλήσει. Δεν ξέρω αν είχε μάντρα υποδομών ο κύριος Καρικλίδης. Αν το βρει δικαιοσύνη. Και προεξόφλησε αυτές τις επιταγές και είναι στη διάθεσή σας να τις δώσω. Όμως το σημαντικό είναι, το πιο σημαντικό από όλα αυτά, κάποιος κύριος Κουντουράς Αθανάσιος, δεν τον γνωρίζω προσωπικά αυτόν τον κύριο. Έμαθα όμως ότι μέσα από τις καρτέλες και από το πινάκιο επιταγών σε ενέχειρο, έτσι αναφέρεται, από το 1998 μέχρι το 2003, το 2002 είναι οι τελευταίες καταβολές σε ευρώ, τις άλλες περίοδου, 30 Απριλίου 1998, 18 Νοεμβρίου, 31 Μαρτίου, αυτή η λίστα θα είναι στη διάθεσή σας, κάθε μήνα σχεδόν, ή μήνα παραμήνα, έπαιρνε 800.000 δραχμές επιταγή. Θέλω να ξέρω μήπως είχε κανένα γραφείο κινδύνων ο κύριος Καρικλίδης και παίρναν τα ποσοστά. Ποια μπορεί να είναι η σχέση ενός αντιδημάρχου ή ενός προέδρου ενός κημητηρίου που έχει προεξοφλήσει ο συγκεκριμένος παραγωγός, απατεώνας, εκβιαστής, δημοσιογραφικός σκουπίδι, ό,τι χειρότερο έχει βγάλει η πόλη του Βόλου και έχει προεξοφλήσει αυτές τις επιταγές. Αύριο μπορεί να λέει ό,τι θέλει. Θα πρέπει να απαντήσει στο βολιώτικο λαό, σε εσάς τους δημοσιογράφους που βλέπω εδώ πρώτη σειρά, γιατί αν δεν τα γράψετε θα είστε σκιάσα για αυτούς. Είναι η ώρα, ξέρετε, σήμερα αυτή η εκπομπή που κάποιοι θα κάνετε, αλλά η σημερινή συνέντευξη την παρακολουθούν, να μην πω εκατομμύρια, χιλιάδες κόσμος. Όχι στο Βόλο μόνο, στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη, σε όλη την Ελλάδα και στο εξωτερικό. Θα είστε εκτεθειμένοι απέναντι, γιατί πραγματικά, όπως είπα προηγουμένως, δεν είστε όλοι σαν κι αυτόν ή σαν κι αυτούς. Ήρθε η ώρα πλέον να γράψετε αντικειμενικά, να μιλήσετε και να πείτε την αλήθεια. Αυτά είναι γεγονότα που δεν μπορούν να διαψευτούν. Το αν είναι ποινικά δικήματα θα το κρίνει η δικαιοσύνη, δεν θα το κρίνω εγώ. Αλλά πώς λειτουργούσε η δημοσιογραφία αυτής της πόλης. Όχι όλοι. Το ξαναλέω εγώ και με ανθρώπους που δεν λέω καλημέρα, δεν μπορώ να πω, είναι έτοιμοι. Αλλά δεν είναι όλοι έτοιμοι. Εσείς λοιπόν που είστε έτοιμοι, που είστε μαχόμενοι, που σας έχουν στην απέξω, ήρθε η ώρα να πείτε τα πράγματα με το όνομά τους, που σας δουλεύουνε. Γιατί δεν είναι δυνατόν αυτά τους 20 μήνες η συγκεκριμένη δημοτική αρχή και εγώ προσωπικά να μην έχουμε κάνει κανένα καλό στην πόλη. Να μην εισπράττουν αυτό από τον κόσμο. Αυτό εισπράττουν. Και από τους συγκεκριμένους καθημερινά να υπάρχει μια εργολαβία, τους ξεφτύλισε η Ζέτα η Μακρύ σε τηλεοπτική εκπομπή εχθές ή προχτές, που της είπανε, λέει, ο θηλυκός Μητσοτάκης και ο Σουβλατζής, ότι όσο είσαι φίλοι με τον κύριο Μπέο, εμείς θα είμαστε κόντρα απέναντί σου. Τι έχω ρε παιδιά εγώ, δεν κατάλαβα. Απαγορεύεται κάποιος να μιλήσει μαζί μου ή εγώ να μιλήσω με εσάς. Γιατί. Τι γίνεται ρε παιδιά σε αυτή την πόλη. Τι γίνεται ρε μάγκες. Τι γίνεται ρε σαπίλα εδώ πέρα. Ξεφτύλες. Ένα σύστημα 200 οικογένειες λιμέναν αυτή την πόλη. Πολιτικοί, δημοσιογράφοι, επιχειρηματίες, δικηγόροι, δικαστικοί λειτουργοί, επίορκοι δικαστές.
Όχι όλοι είπαμε. Ήρθε όμως η ώρα αυτοί που δεν είναι μέσα σε αυτό το κύκλωμα να πάρουν θέση, να ξεκαθαρίσει η κατάσταση. Δεν είπαμε. Έχουμε κάνει πολλά λάθη. Έχουμε κάνει όμως και πολλά έργα και πολλά καλά. Γράψτε τα και πέστε τα πράγματα με το όνομά τους. Αυτή είναι η αλήθεια. Αυτός ο Σουβλατζής λοιπόν, και δεν τελειώνουμε εδώ, έχει συνέχεια. Έχει συνέχεια με αυτές τις θεσσαλικές εκδόσεις, αυτό το παραμύθι που παίρνουν τα θαλασσοδάνεια, κοροϊδεύαν τον κόσμο, δεν πληρώνουν τους εργαζόμενους και λειτουργούν και εκβιάζουν τον κόσμο. Έρχονται και για αυτούς. Για να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα σε αυτή την πόλη. Αρκετά. Ξέρετε, ο δικός μου βίος είναι γνωστός. Δεν με ξέρει ο Βόλος, ξέρετε μόνο. Με ξέρει όλη η Ελλάδα και όχι μόνο. Δεν έχω να κρύψω τίποτα, πιστέψτε με. Σημαία μου προεκλογική ήταν ότι οδηγήθηκα στη φυλακή 11,5 μήνες. Ότι μετά την εκλογή μου υπήρχε καταγγελία από συγκεκριμένα πολιτικά σκουπίδια, πολιτικά υποκείμενα στο ΣΔΟΕ και ελέγχομαι φορολογικά. Εύχομαι και παρακαλώ από Θεό να μου δώσει δύναμη. Τίποτα άλλο. Όλα αυτά θα αποδειχθεί πόσο αθώος είμαι. Δεν έχω να κρύψω τίποτα. Είμαι κόντρα σε ένα λυσαλαίο σύστημα, σε αυτούς που καταστρέψαν την Ελλάδα. Εις βάρος όλων των απλών ανθρώπων κάναν περιουσίες και εκατομμύρια. Ο κόσμος του Βόλου με τίμησε με την ψήφο του. Και πιστέψτε με, δεν πρόκειται να τους προδώσω. Θα υπηρετήσω αυτή την πόλη και τους πολίτες αυτής της πόλης με όλες μου τις δυνάμεις. Γιατί αυτή η πόλη και ο κόσμος αξίζουν ένα καλύτερο αύριο. Αν έχετε ρεμάκες όλους, σας προκαλώ. Από τον τελευταίο δημοσιογράφο μέχρι το μεγαλύτερο πολιτικό. Αν φοράτε παντελόνια ή έχετε ήθος, ή είστε αρσενικοί ή είστε γυναίκες. Γιατί πολλές φορές οι γυναίκες είναι πιο έντιμες από τους αρσενικούς. Βγάλτε τα στη φόρα. Έχετε να μου προσάψετε κάτι για αυτό που με τίμησε ο κόσμος του Βόλου? Έχετε? Τα άλλα τα ξέρει ο κόσμος. Από τη φυλακή βγήκα και πήρα τις εκλογές γιατί σας συγχάρτηκε ο κόσμος. Εσάς τους δείτε. Σας συγχάρτηκε. Και δεν μπορείτε να το χωνέψετε. Παραλάβαμε 6 εκατομμύρια ταμείο και έχουμε 12,5 εκατομμύρια ταμείο. Αυτή τη στιγμή στο Δήμο Βόλου. Γιατί δεν κλέβουμε, γιατί δεν εξυπηρετούμε κομματικές σκοπιμότητες, πολιτικά ρουσφέτια. Είμαστε για τους πολίτες, για την πόλη αυτή και συγχρόνως έχουμε κάνει και 15-20 έργα. Και αν θέλετε κάποιοι από εσάς να τα υποβαθμίσετε, αυτή είναι η αλήθεια. Ναι, σας καταλαβαίνω. Είμαι αντιπαθητικός. Δεν είμαι αρεστός. Δεν είμαι το στυλ σας, ρε παιδάκι μου, της κουλτούρας που έχετε. Είμαι πολύ λαϊκός. Είμαι αληθινός όμως. Αληθινός. Και από την πόλη αυτή, δόξα τω Θεώ, δεν πρόκειται να πάρω ένα ευρώ. Ούτως ή άλλως και το μισθό μου, το 90% το έδινα σε φτωχές οικογένειες. Αν είτε σας αρέσει είτε όχι. Εγώ, πολιτική σαπίλα που υπηρέτησε αυτή την πόλη για δικά του συμφέροντα, δεν θα γίνω. Δεν το έχω ανάγκη. Ό,τι και να πείτε λοιπόν, πέστε για τις ημέρες που υπηρετώ αυτή την πόλη. Και όχι να λέτε τους τάπητες που κάνουμε στην οδό Ζάκου, αλλά γι' αυτό το έργο θα πω. Ότι είναι με χρήματα του ΟΣΕ, ούτε τα λεωφορεία του κτέλ 1.800 ευρώ δεν πλήρωσε ο ΟΣΕ. Τα πληρώνει η Δημοτική Αρχή από τις τσέπες των πολιτών. 67.000 αυτό το έργο από τα ταμεία του Δήμου Βόλου. Ποιος ΟΣΕ? Σας πειράζει? Πιέστε ξύδι. Μέχρι το 2019 τα ταμεία του Δήμου Βόλου θα είναι κλειστά για εσάς τους απατεώνες, για τα δημοσιογραφικά σκουπίδια, για αυτή τη σαπίλα. Ο Δήμος Βόλου και η πόλη μας αλλάζει. Σας καλούμε λοιπόν αυτό το έργο να το καταγράψετε και όχι να το υποθράψετε. Αυτά έχω να πω και αύριο περιμένω να δω τα ρεπορτάζ τα δικά σας για να σας κρίνω και εσάς όπως θέλετε εσείς να με κρίνετε. Εμείς θα κριθούμε από τους πολίτες και από τους έντιμους και ανεξάρτητους δημοσιογράφους και όχι από αυτούς που είναι προκατελημένοι, υπηρετούν το χρήμα, την ιδιοτέλεια και είναι αφεντικά όλων αυτών που καταστρέψαν την Ελλάδα. Σας ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε.
Δεν το ξέρω, αυτό το μάθει δικαιοσύνη. Εγώ έχω εδώ τους αριθμούς επιταγών, θα σας τα δώσω. Ημερομηνίες και απλά ξέρετε, για προσωπικά δεδομένα που δεν έχω πρόβλημα με αυτόν τον άνθρωπο, μπορώ να πάω και ατελείωτο ταξίδι. Ούτως ή άλλως τον βλέπω γελάω με τον τρόπο που μιλάει. Θα πάμε πολύ μακριά μαζί. Και όποιος αντέξει. Εδώ σας δώσω την κατάσταση. Τα προσωπικά δεδομένα δεν μου επιτρέπεται. Έχω μάθει να σέβομαι. Είναι εδώ. Προκύπτει πόσα λεφτά έχει πάρει και τις ημερομηνίες. Είναι εδώ. Ζητήστε. Ποσό σας λέω. Θέλετε να σας τα πω. Ναι, 30 Απριλίου 1999, 800.000. 18 Νοεμβρίου 1998, δραχμές, έτσι όχι ευρώ. Πάλι 800.000. 31 Μαρτίου 1999, 911.000. 15 Οκτωβρίου 1999, 800.000. 10 Οκτωβρίου 1999, 800.000. 1 Φεβρουαρίου 2000, 800.000. 20 Απριλίου 2000, 800.000. 10 Οκτωβρίου 2000, 800.000. 30 Οκτωβρίου 2000, 800.000. 30 Νοεμβρίου 2000, 800.000. 15 Δεκεμβρίου 2000, 800.000. 10 Απριλίου 2001, 800.000. 10 Απριλίου 2001. Ορίστε. Ναι, 800.000. 20 Απριλίου 2001, 800.000. 15 Μαΐου 2001, 800.000. 20 Ιουλίου 2001, 800.000. 10 Οκτωβρίου 2001, 800.000. 15 Οκτωβρίου 2001, 800.000. 14 Νοεμβρίου 2001, 820.000. 31 Δεκεμβρίου 2001, 983.000. 3 Μαρτίου 2002, 800.000. 10 Μαΐου 2002, 1.192.000. Δραχμές αυτά. Τώρα πάμε στα ευρώ. 25 Μαΐου 2002, 3.000 ευρώ. 27 Ιουνίου 2003, 5.000 ευρώ. Τώρα αν είχε γραφείο κηδιών ή είχε κάποια εταιρεία που έσκαβε λάκους, θα του πρότεινα να σκάψει και να μπει αυτός μέσα. Λοιπόν, αυτά είναι για τον κόσμο του Βόλου. Να μάθει την αλήθεια. Τώρα, τα προσωπικά δεδομένα, αυτά είναι για τον κύριο Καρικλίδη από τον κύριο Κουντουρά. Ποια είναι η σχέση ενός Δημοτικού Συμβουλίου ή Συμβούλου ή ενός Αντιδημάρχου ή ενός Πρόεδρου Κημητηρίου. Τόσες πολλές επιταγές δεν το γνωρίζω. Υπάρχουν και επιταγές με τους εργολάβους που είπα. Σας τις είπα. Δεν πρόκειται να αναφερθώ σε ονόματα. Δεν μου επιτρέπεται για τον Καρικλίδη, για τους εργολάβους και για τους άλλους ανθρώπους. Είναι ντροπή. Η δικαιοσύνη λοιπόν, αν προκύψουν ποινικές ευθύνες, θεωρώ ότι έχει την ευθύνη επιτέλους να σπάσει αυτό το απόστημα. Εγώ το έκανα την αρχή για να καταλάβει ο κόσμος του Βόλου αυτή τη σαπίλα. Υπάρχουν λοιπόν από εργολάβους 5.000, 5.000, 3.000, 4.000, 7.000. Εκεί σας είπα εγώ το δικαιολογώ. Ποια περίοδο είναι? 2003, 2004, 2002. Το δικαιολογό μπορεί να ήταν μέτοχος σε κάποια εταιρεία με οικοδομικά υλικά, ρε παιδί μου, και τις έπαιρνε τις επιταγές, πουλάγε τσιμέντα, χαλίκια και τις εξαργύρωνε. Αλλά αυτά εδώ με τον κύριο Κουντουρά να οφείλει να δώσει μια εξήγηση, όχι σε μένα. Εγώ ξέρω ποιος είναι ο Καρικλίδης και ποιο είναι το επάγγελμά του. Στον κόσμο του Βόλου, σε αυτούς που λέει ότι έχει δώσει εξετάσεις. Εξετάσεις όμως από μόνος του, γιατί εγώ μπορώ να πάρω ένα μικρόφωνο και να λέω ό,τι θέλω. Λοιπόν, αυτή είναι η αλήθεια. Για να τελειώσω. Και κλείνοντας, για κάποιους προφανώς που δεν ξέρουν, είναι πολύ σημαντικό και θα πω, εγώ δεν υιοθετώ, ούτε πιστεύω. Ξέρω ότι σε όλα τα επαγγέλματα, όπως είναι τα δάχτυλα, έτσι είναι και το επάγγελμα του δημοσιογράφου. Για να μην τρελαθούμε. Αλλά δεν είναι δυνατόν να πιστεύετε, θα είστε πολύ αφελείς, ότι είστε όλοι τίμοι και έτοιμοι. Να σας πω λοιπόν ενός μεγάλου αρχισυντάκτη, του New York Times, όσοι δεν ξέρουν, από τις μεγαλύτερες και ιστορικότερες εφημερίδες της Νέας Υόρκης. Όνομά του Τζον Σουίντλ, πρώην αρχισυντάκτης. Σε αποχαιρετιστήρια δεξίωση προς τιμήν του όταν βγήκε στη σύνταξη. Κάποιος από τους παρευρισκόμενους μίλησε και έκανε πρόταση για τον ανεξάρτητο τύπο. Εκείνη τη στιγμή διέκοψε ο κ. Σουίντλ και είπε: δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα σε αυτή την περίοδο της ανθρώπινης ιστορίας που να αποκαλείται ανεξάρτητος τύπος. Το γνωρίζετε και το γνωρίζω. Ούτε ένας ανάμεσά μας θα τολμούσε να εξτομίσει μια έντιμη γνώμη. Και αν τολμούσαμε να την εκφράζαμε, γνωρίζετε εκ των προτέρων ότι ποτέ δεν θα εμφανιζόταν τυπωμένη στο χαρτί.
Πληρωνόμαστε αρκετά ώστε να κρατάμε την τίμια άποψή μας. Έξω από την εφημερίδα την οποία γράφουμε. Είναι δουλειά και καθήκον κάθε δημοσιογράφου να καταστρέφει την αλήθεια, να ψεύδεται, να διαστρεβλώνει, να εξεντρίζει, να κολακεύει γυνηπετής το μαμονά και να πουλάει την πατρίδα του για τον άνθρωπο τον οποίο είμαστε υποτελείς, όργανο των πλουσίων που βρίσκονται στο παρασκήνιο. Αυτοί οι άνθρωποι κινούν τα νήματα και εμείς χορεύουμε στο ρυθμό τους. Ο χρόνος, η ζωή μας, οι ικανότητες μας είναι η ιδιοκτησία αυτών των ανθρώπων. Είμαστε διανοούμενες πόρτες. Από τον μεγαλύτερο δημοσιογράφο και συντάκτη του κόσμου. Πριν πολλά χρόνια. Αυτό δεν το υιοθετώ, αλλά για κάποιους δημοσιογράφους όπως αυτά τα σκουπίδια που υπάρχουν σε αυτή την πόλη, αυτή είναι η ακριβή αποτύπωση. Πρώτα απ' όλα δεν ήταν φάκελος, ήταν καθαρά σε χρήματα. Δεν υπάρχει φάκελος. Διαψεύδεται με μόνο αυτό που λέει. Δεύτερον, πιστέψτε με, δεν θέλω να πω περισσότερα, γιατί δεν είμαι από τους ανθρώπους που χαίρομαι με τη δυστυχία των άλλων. Και αυτή τη στιγμή είναι ένας δυστυχισμένος άνθρωπος. Όμως η πόλη αυτή δεν αξίζει να έχει τέτοιους ανθρώπους που ασχολούνται με τη δημοσιογραφία.